το κοτόπουλο μέσα έξω και άστο να στραγγίξει τα νερά του επάνω σε μπόλικο χαρτί κουζίνας. Βάλ' το σε ένα ταψί και σκούπισε το πολύ καλά ταμποναριστά με χαρτί κουζίνας μέχρι να αφαιρέσεις όλη την υγρασία του και μέσα στην κοιλιά του. Βάλε σε ένα μπολάκι αλάτι και πιπέρι όσο θέλεις εσύ και πρόσθεσε αποξηραμένο κρεμμύδι σε σκόνη, σκόρδο, ανακάτεψέ τα και ξεκίνα τώρα να τα απλώνεις επάνω στο κορμάκι του, μέσα στην κοιλιά του, κάνοντάς του μασαζάκι. Γύρισέ το και από την άλλη πλευρά και κάνε το ίδιο. Πάρε λίγο σπάκο ψησίματος και δέσε τα ποδαράκια του στον αστράγαλο. Πάρε μπροστά σου τώρα την γάστρα, στρώσε 2 λαδόκολλες, τη μία πάνω στην άλλη και βάλε το κοτοπουλάκι σου να ξαπλώσει. Σκέπασέ το με το καπάκι και βάλτο στον πολύ καλά προθερμασμένο φούρνο σου στην τελευταία σχάρα χαμηλά να ψηθεί στους 220 βαθμούς της αντιστάσης πάνω κάτω για 2 ώρες ανάλογα τον κάθε φούρνο. Δεν χρειάζεται να το γυρίσεις από καμία πλευρά, ούτε να ανοίξεις το καπάκι για να πάρει χρώμα. Όλη η δουλειά θα γίνει από μόνη της. Αφού ψηθεί, σερβιρέ το σε πιατέλα, όπως είναι ολόκληρο, ή χωρισέ το σε μερίδες και καλή σας όρεξη. Αν θέλεις να δεις άλλη μία ωραία πρόταση με κοτόπουλο, δες εξοχικό κοτόπουλο στη λαδόκολλα εδώ. Καλή επιτυχία!